Πολύ χαμηλά πετάει αυτό το αστυνομικό ελικόπτερο. Ναι, γιατί ξέρουν τι έκανα. Τι έκανες? Πήρα παραπάνω φακελάκια καθαρίσει όσο από το μεξικάνικο. Δηλαδή 2, 3 έστω, αλλά 4. Τι σχόλιο ψυχοπαθής είμαι. Δεν είναι για σένα, Τζέρι. Ένας φυλακισμένος δραπέτευσε από τη φυλακή του Σίφολ. Τον αναζητούν όλο το πρωί. Τώρα ανακουφίστηκα. Πάω να πάρω λίγη καυτέρη στο σοκό. Παιδιά. Βλέπετε αυτόν τον τύπο εκεί. Φοράει πορτοκαλί παντελόνι. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι έχει αυτοπεποίθηση ως άντρας. Δηλαδή, πορτοκαλί παντελόνι μεγάλος άντρας, αυτό θα πει κότσια. Όχι, εννοεί ότι είναι ο δραπέτης που ψάχνει η αστυνομία. Θα ειδοποιήσω με τρόπο το ελικόπτερο ότι βρίσκεται εδώ. Ελικόπτερα! Εδώ είναι! Μην τολμήσεις να το κουνήσεις, κυρίως! Μην τολμήσεις! Εντάξει, τέλος η παράσταση, ψυχρέμια όλοι, παιδιά, τον πιάσαμε. Είσαι τυχερός που δεν τα έβαλες μαζί μου, γιατί θα είχες γνωρίσει την Πόνη και τον Κλάιν. Γεννημένος για το καράτε. Παιδιά, μας δείχνουν ειδήσεις όλη μέρα. Πήρα το υλικό της κασέτας ασφαλείας του εμπορικού κέντρου. Έριξα ξύλο και βγήκα και ωραία στο γυαλί. Ξέρεις, Κιμ, στη συνέντευξή σου στον δημοσιογράφο έδωσε την εντύπωση ότι τον έπιασες μόνη σου τον τύπο. Γιατί το λες αυτό? Γιατί είπες επί λέξη τον έπιασα μόνη μου τον τύπο. Τι, δεν είστε μόνο εσείς στις ειδήσεις. Ναι, στο ισπανικό κανάλι λένε για μένα, τον Έντι και τον Μίλτον. Μας αποκαλούν los tres gusanos sin espinas. Πω, τι θα πει αυτό? 3 δειλά σκουλίκια. Αυτή είναι. Παιδιά, κοιτάξτε ποιος ήρθε. Δεν το πιστεύω. Ο Ντολφ Γκρούμπερ. Έχω δει όλες τις ταινίες. Είσαι ο καλύτερος ηθοποιός του κόσμου. Καλοσύνη σου. Σας είδα στις ειδήσεις χθες το βράδυ. Αυτό που κάνατε ήταν καταπληκτικό. Γεια σας, δειλά σκουλίκια. Τι σας φέρνει στη σχολή μας? Με φέρνει το ότι θέλω εσάς τους δύο στην ταινία. Σκηνοθετώ τη σπουδαιότερη ταινία με πολεμικές τέχνες που γυρίστηκε ποτέ. Μια επική μάχη επιβίωσης που ονομάζεται Παιχνίδια Καράτε. Γουστάρεις? Ναι, γουστάρω. Αλλά, Ντόλφ, δεν είμαστε ηθοποιοί. Γι' αυτό είστε ό,τι πρέπει. Οι ηθοποιοί είναι ψεύτικοι και εσείς είστε αληθινοί. Είστε φρέσκοι, είστε ατρόμητοι, με τέλεια μαλλιά. Ευχαριστώ. Και το αγόρι είναι βέβαια. Τι λέτε λοιπόν, Γιακ και Καμ? Μπορεί να γίνω στάρ. Το νου σου, Χόλιγουντ, έρχονται οι Γιακ και Καμ. Εδώ θα γυρίσουμε την πρώτη σκηνή. Αυτό είναι το υπόγειο καταφύγιό σας. Καλό. Παίζετε δύο εχθρούς, αλλά σας ενώνει το πιο σημαντικό πράγμα στο σύμπαν. Το φιλί. Πολύ ντρέπομαι που με είδα στις ειδήσεις να κρύβομαι πίσω από μια γιαγιάκα. Εμένα μου λες. Στον δρόμο για το σχολείο μου φώναζαν «Ο Ποβιτσιάρης, ο Ποβιτσιάρης». Τελικά είπα στον πατέρα μου «Σταμάτω το αυτοκίνητο, προτιμώ να περπατήσω». Τι είναι αυτό? Είναι ένα δώρο από τον Δήμαρχο.
Η πόλη του Σίφορτ σας ευχαριστεί για τη γενναία και παλικαρίσια πράξη σας. Ω, φίλε, αυτό το πράγμα είναι τέλειο. Πάντα ήθελα ένα τέτοιο. Τι είναι? Είναι το προπονητήριο Elite, το πιο εξελιγμένο προπονητήριο καράτε. Ούτε στα μαγαζιά δεν τα πουλάνε αυτά ακόμα. Μεγάλε, με αυτό το πράγμα θα γίνουμε ατρόμητες πολεμικές μηχανές. Κύριε άντρας και χτύπαμε! Δεν μ' αρέσει αυτός, μπορείς να τον αλλάξεις. Ήταν ο μηχανόβιος. Υπάρχει και δεσμοφύλακας και εκπαιδευτής. Ω, αυτό μπορεί να μας κάνει. Η Αγγλίδα Νταντά. Έλα, Χρυσό μου, δώσε στη Μανούλα μια πουνιά. Εντάξει, αφήστε εμένα. Το έχω. Χτύπαμε γέρα, λέω! Βάλε πάλι το μηχανόβιο, το μηχανόβιο. Και γυρνάμε. Μα σε μισώ. Είσαι από τη ζώνη 5. Έκανες τον πατέρα μου σκόνη. Έπρεπε να τον κάνω σκόνη. Του είχε εμφυτευτεί το σατανικό αυγό και μύριζε βατόμουρο. Δηλαδή, σκοτώνοντας τον, ουσιαστικά έσωσες εμένα. Όχι. Έσωσα εμάς. Είπε κανείς stop. Ναι, άκουσα στο. Ναι. Κάποιος είπε stop. Μπράβο, τέλεια! Φέρτε τα αναπληρωματικά χείλη για το κοντινό. Ωραία, και χείλη και... Πάμε. Ναι, έτσι, μπράβο. Ναι, ωραία. Λοιπόν, θέλω περισσότερο πάθος. Και άλλο πάθος. Η γιαγιά σου φυλάς. Ελάτε, βάλτε λοιπόν λίγη ψυχή. Ναι, τέλεια. Μπράβο, παιδιά, τέλεια. Γιατί φοράς μάσκα νυχτερινής όρασης? Ο Φιλ τσιγκουνεύεται να αλλάξει λάμπες στην τουαλέτα του και βαρέθηκα να συμπαντεύω στα τυφλά. Χωρίς τον Τζακ και την Κιμ εδώ γύρω, εσείς δεν έπρεπε να κρύβεστε πίσω από καμιά γιαγιάκα. Άκου, Φρανκ, καλά θα κάνεις να μην μας κολλάς πια, εντάξει. Ναι. Έχουμε αρχίσει να προπονούμαστε με τελείως διαφορετικό τρόπο. Η σχολή μας είναι πλέον ο περήφανος ιδιοκτήτης ενός προπονητηρίου Elite. Τα ακούσατε αυτό, παιδιά! Από ό,τι φαίνεται θα αποκτήσουμε σύντομα προπονητήριο Elite. Θα σας αρέσει πολύ. Δεν είναι απλά ένα βοήθημα, είναι τρόπος ζωής, δηλαδή... Α, θα πάρετε το δικό μας, έτσι. Να το έχετε έτοιμο στις 6:30. Γεια σας, βγήκα για μια βόλτα και χάθηκα. Μπορείτε να Ωραία, κάνω... ξεκινάμε. Καλησπέρα σε όλους. Τώρα να γνωρίσουμε τον επόμενο διαγωνιζόμενο στο κουτί στο κεφάλι. Εμείς ξεχνάτε ότι παίζουμε για $50.000. Σε αυτή τη σκηνή ανεβαίνετε τη σκάλα του καταφυγίου και βγαίνετε στο δάσος του πόλου. Εκεί ξεκινάει η πραγματική δράση. Βασικά, Ντόλφ, αν μου επιτρέπεις, υποδίωμαι την καλύτερη κυνηγό της ζώνης 9. Καλύτερα να πάω εγώ πρώτη. Εντάξει. Βασικά, αφού εγώ υποδίωμαι το πιο δυνατό πολεμιστή, καλύτερα να με ακολουθήσει. Έχει καλό επιχείρημα. Δεν ακολουθώ κανέναν εγώ. Μα είμαι ο Μαλάτσι, ο γιος του σπουδαίου και Θέλω να δυνατού μιλήσουμε για Κίλα σπουδαίο. Σκόπ. Τι είναι από τη ζώνη 5. Μπορεί παρακαλώ κάποιος να ανέβει την καταραμένη σκάλα. Εντάξει, τώρα τι κάνουμε? Πού είναι οι υπόλοιποι? Ντόλφ, τι υποτίθεται ότι πρέπει να κάνουμε τώρα? Δεν μας έχεις δώσει αυτή τη σκηνή. Επειδή δεν υπάρχει. Τα πάντα από εδώ και πέρα είναι αληθινά. Βλέπετε, δεν παίζετε απλά στην ταινία. Τη ζείτε κιόλας. Τι εννοείς? Εννοώ. Καλώς ορίσατε στα Burger Clown. Τι να πάρετε, παρακαλώ. Δεν είναι δικό μου αυτό. Όποιος είναι στο κανάλι μπορεί να το αλλάξει, παρακαλώ. Γίναμε ταινία εδώ. Αυτό που εννοώ, Γιάκ και Καμ, είναι ότι θα κινηματογραφώ τις αναμετρήσεις σας μέχρι το τέλος. Αναμετρήσεις? Με ποιον? Με τους πιο άγριους πολεμιστές που πάτησαν ποτέ στη γη. Ας ξεκινήσουν τα παιχνίδια καράτε. Πλάκα κάνει. Όχι βέβαια, δεν νομίζω. Είσαι έτοιμη? Μπορώ να κάνω αλλιώς? Πρέπει να παλέψεις για να ζήσεις. Δεν μπορείς να κάνεις αλλιώς.
εδώ σε 2 ώρες. Θυμήσου τι είπαμε. Ναι, εγώ θα φέρω τις βαλίτσες. Εγώ θα φέρω τα εισιτήρια. Θα είμαστε στην Αριζόνα ως το βράδυ. Ναι. Καθίστε, παιδιά. Δεν μπορούμε να συνεχίσουμε έτσι. Όταν έρθει ο Φρανκ, μπορεί να μας ξεριζώσει τα φρύδια. Ναι, λοιπόν. Όχι, απλά λέω ότι πιθανότατα αυτό θα κάνει. Ο Τζέρι έχει δίκιο. Καιρός να υπερασπιστούμε τους εαυτούς μας. Δεν μπορώ να πάω στο σπίτι χωρίς φρύδια. Συγγνώμη, παιδιά, αλλά εγώ φεύγω. Φίλε, Θα εξακολουθώ να είμαι όμορφος χωρίς φρύδια. τι θες να σου απαντήσω τώρα? Λοιπόν, Ρούντι, ένα από αυτά τα κουτιά θα σκεπάσει το κεφάλι σου για 10 δευτερόλεπτα. 2 από τα κουτιά περιέχουν ευχάριστα πράγματα. Ένα όμως, όχι τόσο ευχάριστα. Αν αντέξεις λοιπόν 4 γύρους κουτιών, θα είσαι μια σωστή απάντηση μακριά από τα $50.000. Ποιο κουτί επιλέγεις? Το κουτί νούμερο 2 και ελπίζω να κερδίσω. Το κουτί 1 δεν έχει παραδοδοπέτανα. Το κουτί νούμερο 3 2 μπαλάκια από βαμβάκι. Δεν θα ήταν άσχημο αυτό. Αλλά το κουτί 2 15 δημωμένες χελώνες που δαγκώνουν. Κάτσε τι? Θα πονέσει λιγάκι αυτό. Να σας ακούσω. Κουτί στο κεφάλι. Τζιν, είσαι καλά? Ναι, αλλά δεν πρόσεχε. Με κρέμασαν βραζιλιάνοι πολεμιστές δέντρων. Τι είναι οι βραζιλιάνοι πολεμιστές δέντρων? Να, οι βραζιλιάνοι πολεμιστές δέντρων. Έχει αρχίσει να μου τη σπάει εντελώς αυτή η ταινία. Τζακ, είναι αληθινό. Αυτή τη φορά ήμασταν τυχεροί. Αλλά την επόμενη... όλα θα πάνε καλά, εντάξει. Δεν θα αφήσω να σου συμβεί το παραμικρό. Ό,τι συγκινητικό. Θα γίνετε μεγάλοι στάρ, παιδιά, αν επιτύχετε. Και ο μόνος τρόπος να τα καταφέρετε είναι να φτάσετε στο σήμα του Hollywood για το συναρπαστικό φινάλε. Θα σε στείλουμε φυλακή, γρικιό. Εσύ μην ανησυχείς για μένα και ξεκίνα να τρέχεις προς το σήμα. Κι αν σου λείπει το κίνητρο, πες αλεύρι. Οι μαύροι δράκοι θέλουν να έρθουν για το προπονητήριο ελίτ. Ας κοπιάσουν. Τζέρι, άνοιξε την εντομοπαγίδα. Κατάλαβα. Αγιά, έλα να Φρανκ. Θα μου το πληρώσετε αυτό. Λοιπόν, 2 άλλες ότι υπάρχουν για τη σχολή. Ο εξαιρισμός ή το παράθυρο στο γραφείο του Ρούντι. Ώρα για την επιχείρηση εξαερισμός. Αρκετά! Αυτό ήταν το τέλος σας! Εσείς είστε τελείως τρελοί. Θέλω να πάω σπίτι μου. Γύρισε. Ναι. Είτε είμαστε σκουλίκια ή πολεμιστές, δεν χωριζόμαστε ποτέ. Και προστατεύουμε τον τότσο μας. Τελικά φαίνεται πως είμαστε γενναίοι. Είπα, χτύπαμε!
Ρούδι, επέζησες από τις άγριες χελώνες, τα καυτά κάρβουνα και ένα δηλητηριώδες σπίτι. Τώρα διάλεξε το τελευταίο κουτί. Εντάξει, διαλέγω το 1. Κάτσε, όχι, το 2. Το 2. Όλα τα άσχημα πράγματα ήταν στο 2. Αποκλείεται να είναι ξανά. Το 2, Quick, σου την έφερα. Το κουτί 1, μερικά ζαχαρωτά. Το κουτί 3, ζεστές και φρεσκοπλημένες πετσέτες. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Όντως ξέρω τι σημαίνει. Το κουτί 2 είναι γεμάτο από αγριομέλισσες του Παναμά. Είναι πολύ αγριές. Αν μείνω εντελώς ακινητός μπορεί να με ξενοχλήσω. Φαίνεται πως έπιασε. Λίγα δευτερόλεπτα ακόμα. Πώς πάει εκεί μέσα, Ρούδι? Συγχαρητήρια, Ρούδι. Επέζησες από τα κουτιά και τώρα μια ερώτηση που σε χωρίζει από τα $50.000, η οποία είναι στις πολεμικές τέχνες. Ποιο χρώμα αντιπροσωπεύει την μικρότερη ζώνη? Όχι, λυπάμαι. Η σωστή απάντηση είναι άσπρη, όχι. Εντάξει, δείτε μας την επόμενη εβδομάδα στο Είναι πάρα πολύ ψηλά. Τώρα τι κάνουμε? Δεν ξέρω. Θα γλιτώναμε αν φτάνουμε στην ταμπέλα. Εντάξει, φτάσαμε παλιοτρελάρα. Λοιπόν, τέλος. Αποφύγαμε λόγχες, γλιτώσαμε παγίδες, πολεμιστές, ξεφύγαμε από σκυλιά και... Χρησιμοποίησα δηλητηριώδη κισό για κρατή τουαλέτας. Συγχαρητήρια. Έτοιμοι για τη μεγάλη ανατροπή. Μόνο ένας από εσάς θα γίνει ο στάρ της ταινίας και αυτός είναι εκείνος που θα επιζήσει. Που θα επιζήσει από τι? Ο ένας από τον άλλο. Παλέψτε. Τι? Δεν υπάρχει περίπτωση. Κιμ, τι κάνεις? Μη με χωράς. Όχι. Σταμάτα. Κιμ, σκέψου καλά τι κάνεις. Αυτό κάνω. Σκέφτομαι ότι θα γίνω στάρ. Τα λέμε, Τζακ. Μπράβο, Κιμ. Μπράβο. Είσαι μια αληθινή στάρ. Δεν είμαι μόνο στάρ. Είμαι και σπουδαία ηθοποιός. Ας μην τα παραλέμε. Κι όμως, σε έκανα να πιστέψεις ότι παλεύαμε στα αλήθεια. Κάτσε, εννοείς. Ακριβώς. Ο Γιάκ επέστρεψε. Η ταινία του θα έχει διαφορετικό τέλος από αυτό που περίμενε. Όταν ήρθαμε εδώ, μας ενδιαφέρε μόνο ποιος θα γίνει στάρ. Τι εννοείς μας? Έχεις δίκιο. Συγγνώμη. Άκου, Τζακ. Θέλω να ξέρεις ότι είσαι καταπληκτικός. Στοπ! Έσπασα το πόδι μου και πονάει πολύ. Είσαι έτοιμος να φύγουμε? Πάμε σπίτι μας. Γεια σας, παιδιά. Τι γίνεται? Πώς ήταν το Hollywood? Ο σκηνοθέτης μας προέκυψε τρελός και τον στείλαμε φυλακή για πάντα. Τα συνηθισμένα δηλαδή. Ω, φίλε, χάνω την αγαπημένη μου εκπομπή. Κουτί!
Φίλε, είναι φοβερό παιχνίδι. Βρίσκουν κάποιον ηλίθιο που πιστεύει ότι 2 τα κουτιά είναι ακίνδυνα, αλλά δεν είναι. Και τα 3 είναι γεμάτα από πράγματα που πονάνε. Δηλαδή είναι μια τεράστια φάρτα. Ναι, έχει πολύ γέλιο. Ναι. Πού πας με αυτό το μπαστούνι? Να βρω κάποιον Wing. Ακούστηκαν οι ηθοποιοί Παναγιώτης Αποστολόπουλος, Δημήτρης Παπαδάκος, Νίκος Παπαδόπουλος, Δίνα Παπαδοπούλου, Χρυσούλα Παπαδοπούλου, Φίβος Ρημένας, Άννα Σταματίνου, Σταμάτης Τάκος. Σκηνοθετική επιμέλεια Δίνα Παπαδοπούλου. Μετάφραση Ελένη Κουκουπούλου. Η μεταγλώτηση έγινε στα στούντιο Sierra Post. Πόσο